γνωστός μας και αγαπητός μας πατήρ Μιλτιάδης Ζέρβας. Ο πατήρ Μιλτιάδης είναι προϊστάμενος, όπως ξέρετε, στην Αγία Κατερίνη και κάποτε είχε και ένα βοηθό, τώρα έχει μείνει μόνος του και τρέχει και δεν ξέρει από πού να αρχίσει και πού να τελειώσει. Αγωνίζεται, τα πετυχαίνει όμως όλα μια χαρά, αλλά δεν ξέρω τι μένει από την ιστορία επάνω. Είναι διευθυντής του περιοδικού Πυραγή Εκκλησία, γνωστό και αυτό, που εκδίδεται από τη Μητρόπολη. Συμμετέχει ενεργά σε θεολογικούς ιστοτόπους όπως είναι ο απαρχή.gr και αντίφωνο.gr. Είναι παρουσιαστής εκπομπής στην Πυραγική Εκκλησία που γίνεται κάθε Παρασκευή και στο ραδιοφωνικό σταθμό της Πυραγικής Εκκλησίας. Συμμετέχει ενεργά στο κατηχητικό έργο των παιδιών και εκεί στην Αγία Κατερίνη μαζεύονται πολλά παιδιά. Δεν ξέρω, δεν έχω δει σε άλλη ενορία που να είναι ενορία και να μαζεύονται. Βέβαια, έρχονται οι γονείς από διάφορες ενορίες εκτός της κοντινής περιοχής. Και από την Κηφισιά έρχονται και από το Μελίσια και από το Μαρούσι και φέρνουν τα παιδιά. Πήρουν τον καφέ τους, τα παιδιά στο κατηχητικό, από μικρά παιδιά, από τον Ήπιο μέχρι φοιτητές. Παρόλο ότι σας είπα ο χρόνος είναι πολύ περιορισμένος, ετούτοις ο πατήρ Μιλτιάδης βρήκε τον χρόνο να μας διαθέσει την απόψινή βραδιά προκειμένου να παρουσιάσει το θέμα ενοχή, συγχώρηση, μετάνοια. Πατήρ Μιλτιάδη, σας ευχαριστούμε. Σας ευχαριστούμε πολύ για τη συμμετοχή σας σε αυτή την προσπάθεια, τη μικρή προσπάθεια του Πυραϊκού Φάρου και σας δίνουμε τον λόγο να μας πείτε ό,τι η αγάπη σας έχει ετοιμάσει. Καλησπέρα σε όλους. Θα ήθελα... Θα ήθελα λοιπόν να σας ευχαριστήσω για την παρουσία σήμερα και ιδιαίτερα να ευχαριστήσω εδώ τους ανθρώπους του Πυραϊκού Φάρου που πάντα έχουν αυτή τη διάθεση και την αγάπη να με καλούν και να είμαι ανάμεσά σας. Ξέρω ότι δύο βασικοί λόγοι υπάρχουν που είμαι εδώ και ο ένας είναι αυτή η αγάπη που την αισθάνομαι, έμπρακτη αγάπη, γιατί ο κύριος Λικούργος τώρα μας είπε, ας πούμε, τις δυσκολίες της διακονίας της δικής μου στο ναό, αλλά δεν σας είπε ότι έχω την ευλογία αυτή να έχω πολλούς ανθρώπους και μέσα σε αυτούς και εκείνων και άλλους που συνεργούν και βοηθούν με πάρα πολλούς τρόπους και ευχαριστώ την Αγία γι' αυτό. Ευχαριστώ και όλους όσους βοηθούν. Ανάμεσα σας είναι και πολλά πρόσωπα που θα αισθάνομαι έτσι υγεία και της Αγίας πρόσωπα. Και ο δεύτερος, νομίζω, λόγος που βρίσκομαι εδώ κάθε χρόνο είναι το γεγονός ότι ο Πυραϊκός Φάρος ως μια προσπάθεια που συντελείται μέσα στους κόλπους της Εκκλησίας του Πειραιά ξέρει να τιμά και τις προσπάθειες που κάνει η τοπική Εκκλησία. Και όπως γνωρίζετε, έχω και εγώ μια διακονία και μια ευθύνη για το περιοδικό της Πειραϊκής Εκκλησίας και νομίζω μέσα από το πρόσωπό μου είναι και μια τιμή προς την προσπάθεια αυτή που γίνεται τώρα εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Και σας παρακαλώ πάντα να αγαπάτε το διάβασμα και να αγαπάτε τα βιβλία και τα περιοδικά. Είμαστε σε μια εποχή που όλοι, και εγώ άφησα τώρα εδώ το τηλέφωνο όμως, το κλείσα όμως, γι' αυτό το έβγαλε, να το κλείσω, να έχω και μια επαφή με την ώρα. Μας έχουν φάει τώρα οι οθόνες, καλές είναι και αυτές, χρειάζονται και αυτές, αλλά είναι ωραίο και το χαρτί. Είναι ωραίο πράγμα το χαρτί. Είναι ωραίο πράγμα το να ανοίξει ένα βιβλίο, να ανοίξει ένα περιοδικό, μια εφημερίδα. Αλλιώς φωνεύονται τα πράγματα όταν έτσι τα προσλαμβάνεις μέσα από αυτόν τον τρόπο. Μην όμως πολυλογώ με τις εισαγωγές, γιατί έχουμε ένα θέμα το οποίο είναι, νομίζω, αρκετά έτσι, σημαντικό και λίγο δύσκολο.
είναι το θέμα της ενοχής, όπως ακούσατε, το οποίο πολύ μας απασχολεί και θα έλεγα ότι έχει ένα ενδιαφέρον να το προσεγγίσουμε λίγο μέσα από την διάσταση της οικογένειας. Γιατί πολλά λέγονται στην εποχή μας για την οικογένεια και το κομμάτι της ενοχής εμπλέκεται έντονα στο θέμα αυτό της οικογένειας. Τι εννοούμε όμως όταν λέμε ενοχή μες στην οικογένεια? Έτσι να φέρω μερικά παραδείγματα, πράγματα τα οποία έρχονται συχνά ξανά και ξανά να τα αντιμετωπίζουμε εμείς οι παπάδες λίγο περισσότερο, αλλά και εσείς θα τα ξέρετε. Να σας πω τώρα, ας πούμε, τα ονόματα που λέω τώρα είναι τυχαία, δεν εκπροσωπούν κάποια πρόσωπα. Ήρθε η Άννα, έχει γεννήσει ένα αγοράκι πριν λίγο καιρό. Είναι ένα παιδί που μεγάλωσε μέσα στην εκκλησία, είχε πόθο από παιδί, έλεγε να κάνω οικογένεια, να βρω έναν άνθρωπο, να παντρευτώ, να κάνω παιδιά, πολλά παιδιά. Ήρθε τώρα η ώρα, δόξα τω Θεώ, αλλά έχει κουραστεί τώρα το κακομοίρη. Είναι δύσκολο να έχει ένα μωρό. Δεν έχει ύπνο, δεν κοιμάται. Δεν ξέρει τι θέλει. Έχει συνέχεια μια αγωνία για αυτά που ζητά το παιδί μέσα από το κλάμα του, μέσα από την κρίνια του, μέσα από την ανησυχία του. Και εκείνη αισθάνεται ότι δεν είναι καλή μάνα και στεναχωριέται. Τώρα οι σύγχρονοι μας λένε ότι υπάρχει και η κατάθλιψη που σχετίζεται με τη λοχεία. Λοιπόν, κάτι τέτοιο περνάει το κακόμενο και έχει ενοχές. Γιατί σου λέει, εγώ θα πρέπει να χαίρομαι τώρα αυτή τη στιγμή και εγώ αντί να χαίρομαι έχω λογισμούς άλλους. Πόσο ανθρώπινο, αλλά την ίδια στιγμή και πόσο βασανιστικό. Αυτή είναι μια μορφή ενοχής μέσα στην οικογένεια. Δεν είναι όμως μόνο οι γονείς που έχουν ενοχές, και αν σκεφτούμε και τα παιδιά. Είναι και ο Χρήστος που πάει στην έκτη δημοτικού, είναι εκεί στο σχολείο. Τώρα πιο παιδάκι μοιάζεται πολύ για το σχολείο, περισσότερο μοιάζεται να είναι στο σπίτι. Έχει ένα PlayStation εκεί, κάτι παιχνίδια, παίζει όλη μέρα. Έχει και ένα κινητό, βλέπει βιντεάκια, αυτό του αρέσει να κάνει. Ο παπάς δεν είναι πολύ στο σπίτι γιατί δουλεύει συνέχεια, έρχεται και τον βλέπει σε αυτήν την κατάσταση, όλο βάζει τις φωνές. Μάλλον όλοι με τη μαμά. Η μαμά τον υπερασπίζεται. Αλλά έλα ρε παιδάκι μου και λίγο, του λέει από εδώ, από εκεί, ξαφνικά ακούει ότι ο παπάς λέει θα μείνει σε άλλο σπίτι. Και θα τον βλέπει στα Σαββατοκύριακα. Και αρχίζει το παιδάκι και σκέφτεται, τι γίνεται, γιατί φεύγει ο παπάς. Θα τον στεναχώρησε. Εξαιτίας μου μαλώναν οι γονείς. Ενοχές το παιδί, γιατί χωρίσαν οι γονείς. Καταλάβατε. Και άμα κάτσουμε και τους καλήσουμε, ένα κάρο πράγματα τέτοια θα βρούμε και θα δούμε πόσο έντονο είναι το κομμάτι της ενοχής. Να πω και ένα παράδειγμα ακόμα. Ίσως αξίζει να το πω, γιατί είναι κάτι πολύ έτσι, σύγχρονο. Πολλά παιδιά τώρα έτσι. Βλέπεις ότι σε μια ηλικία νεανική περνάνε κάποια κρίση, κάποια καταθλιψούλα, κάποια κρίση πανικού και ξεκινάνε να πάνε να κάνουν ψυχοθεραπεία. Έτσι ήταν και η Κατερίνα, κάτι συνέβη στη ζωή της, εκεί αφού σπούδασε, αφού έπιασε δουλειά, κάτι κρίση πανικού, πάμε στη ψυχοθεραπεία. Ξεκινάμε τη ψυχοθεραπεία. Εκείνη πίστευε ότι θα αρχίσει να λέει πράγματα για το τώρα. Αυτά που περνάει, αυτά που συμβαίνουν, να τα λύσουμε. Έλα όμως που ο ψυχολόγος τη ζητάει συνέχεια να πάει προς τα πίσω, να θυμηθεί το παρελθόν, τα παιδικά της χρόνια και όλο το ενδιαφέρον στρέφεται προς τα εκεί, προς την οικογένεια και προς το σπίτι. Και εκεί σιγά σιγά καταλαβαίνει η Κατερίνα, που είναι έξυπνο παιδί, ότι κάποια πράγματα που αισθάνεται, κάποια πράγματα που έχει δομήσει τον εαυτό της, τρόπος που λειτουργεί, είναι πράγματα που τα πήρε από τους γονείς της. Και θυμώνει με τους γονείς της. Γιατί εσείς φταίτε που είμαι έτσι. Και εσείς φταίτε που αντιδρώ έτσι, και εσείς φταίτε που έχω ψυχολογικά προβλήματα. Αυτά είναι πράγματα που τα ακούμε ξανά και ξανά και ξανά και δείχνουν και φανερώνουν πώς έρχεται το κομμάτι της ενοχής να μπει μέσα στον οικογενειακό ιστό. Μη μας τρομάζει, δεν είναι κάτι παράδοξο, είναι κάτι πολύ φυσιολογικό. Αλλά εμείς τώρα, επειδή η αφεντρία μας είναι η εκκλησιαστική, είναι η θεολογική, νομίζω ότι καλό θα είναι να ξεκινήσουμε αυτή την διερεύνηση της ενοχής, στρέφοντας την προσοχή μας στην Γραφή. Να πάμε σε αυτό το βιβλίο της Γενέσεως, το πρώτο βιβλίο που υπάρχει στην Αγία Γραφή, και να δούμε πρώτα απ' όλα αυτή την ιστορία των πρωτοκλάστων. Ο Αδάμ και η Εύα. Γνωστά πράγματα θα πει κανείς.
Κι όμως κάθε μέρα όταν διαβάζεις και ανάλογα με το τι αναζητάς, βρίσκεις πάρα πολλά πράγματα και πολλές απαντήσεις. Και νομίζω και εδώ στο θέμα της ενοχής έχει μια σημασία να δούμε λίγο, να θυμηθούμε λίγο τα γεγονότα, κυρίως τα γεγονότα της παρακοής και της πτώσης. Βλέπετε, ο Θεός έρχεται και δίνει μια εντολή στον άνθρωπο. Μια εντολή η οποία δεν έχει τόση αυστηρότητα όσο ίσως εμείς φανταζόμαστε σήμερα. Του λέει, τρώγε από τα πάντα. Τον έχει στο κήπο της Εδέμ, τον έχει βάλει στο κέντρο της κτήσεως και του λέει, μπορείς να φας από τα πάντα. Και η τροφή μέσα στον παράδεισο έχει μεγάλη σημασία, δεν είναι κάτι αυτό το πράγμα. Είναι κοινωνία επί της κτήσης, με την κτήση. Μπορείς λοιπόν να κοινωνείς, να επικοινωνείς, να τρέφεσαι μέσα από το κήπο λοιπόν αυτό. Όμως από το ξύλο της γνώσεως του καλού και του κακού να μην δοκιμάσει, γιατί θα πεθάνεις. Του δίνει λοιπόν μια εντολή. Προσέξτε, είναι μια εντολή που έχει ένα σκοπό. Ποιος είναι ο σκοπός? Να μην πεθάνει. Αυτό αναφέρει ο Θεός, αυτό αναφέρει το κείμενο. Ο άνθρωπος ξεγελιέται. Η Εύα ακούει, λέει τον Όφη, γεύεται τον καρπό, γιατί ο διάβολος, είδατε και η λέξη το λέει, διαβάλλει την αλήθεια και αντιστρέφει τα πράγματα και σου λέει, όχι, δεν θα πεθάνεις, θα ζήσεις ως Θεός. Και ξεγελιέται ο άνθρωπος και θέλει να ζήσει ως Θεός, χωρίς τον Θεό. Και γεύεται, λέει, τον καρπό. Τι είναι αυτό που ακολουθεί την γεύση αυτή του καρπού? Είναι μια κατάσταση ενοχής. Το πρώτο στοιχείο της ενοχής ποιο είναι? Νιώθει γυμνός. Δηλαδή, αλλάζει ο τρόπος που υπάρχει ο εαυτός του. Πλέον αισθάνεται ότι είναι ευάλωτος. Κρυώνει, πνευματικά κρυώνει. Ντρέπεται, νιώθει ανεπαρκής. Και με τρόπους αστείους, θα έλεγε κανείς, προσπαθεί τη γύμνια αυτή να την καλύψει. Με φύλλα μπορεί να ντυθείς. Εκείνος προσπαθεί να καλύψει τη γύμνια του. Αυτό είναι ένα πρώτο αποτέλεσμα αυτής της κίνησής του. Και εντάσσεται μέσα σε αυτό το ενοχικό πλαίσιο που λέμε. Το δεύτερο στοιχείο είναι ότι αλλάζει ο τρόπος της σχέσης του με τον Θεό. Εκεί που είχε μια πρόσωπο με πρόσωπο σχέση, διαλόγου, που μιλούσαν σαν νοικοί και σαν φίλοι, ξαφνικά ακούει τα βήματα του Θεού και πηγαίνει και κρύβεται. Νιώθει απειλή. Αυτός που του έδωσε ζωή, αυτός που το συντηρεί, αυτός που του έδωσε τα πάντα, είναι πλέον απειλή. Και έπειτα βλέπετε πώς έρχεται η βία και η κατηγορία. Και το Θεό κατηγορεί και την Εύα κατηγορεί ο Αδάμ. Γιατί μέσα του αισθάνεται ένοχος. Γιατί μέσα του υπάρχει μια ενοχή. Άρα βλέπετε υπάρχει ο νόμος, μια εντολή, μια παράβαση και το αίσθημα αυτό της ενοχής. Αμέσως μετά από αυτή τη διοίκηση ακολουθεί στη Γέννηση κι άλλη μία, που νομίζω πάλι και εδώ έχει πολύ ενδιαφέρον. Είναι η ιστορία του Κάιν και του Άβελ. Βλέπετε και εκεί, να πόσο έτσι όμορφες είναι αυτές τις διηγήσεις και λεπτές και ποιητικές, φύγανε από τον, εξορίστηκαν από τον κήπο της Εδέμ, πού να πάνε τώρα? Έβαλε και φλογίνη ρομφαία να φυλάει εκεί, άγγελο να φυλάει την πύλη, λέει ο Θεός. Όλα αυτά, εικόνες και παραστάσεις που κάτι θέλουν να μας πούν. Εκεί τριγύρω φωλιάσανε. Να βλέπουνε. Μάλιστα και υμνολογικά τα ακούμε αυτές τις μέρες που λέει ότι καθόταν Αδάμ απέναντι τον κήπο και έκλαιγε. Γιατί στερήθηκε. Λοιπόν, έτσι, σαν να στείλουν τη ζωή τους λίγο κοντά. Γι' αυτό και φαίνεται ότι υπάρχει μια μεσότητα στη σχέση με τον Θεό ακόμα. Δηλαδή μπορούν να του μιλάνε του Θεού. Λοιπόν, και φέρνουν στον κόσμο δύο παιδιά. Πρώτα φέρνουν τον Κάιν και τον Άβελ. Ο ένας λέει μεγαλώνει, γίνεται γεωργός, και ο άλλος μεγαλώνει και γίνεται βοσκός. Και αυτά τα παιδάκια έχουν μια συναίσθηση της παρουσίας του Θεού και κάνουν θυσίες από αυτά που παράγουν. Ο Κάιν το κάνει κάπως τυπικά. Ο Άβελ το κάνει έτσι με την ψυχή του. Και γι' αυτό κοιτάει να βρει τα πιο καλά ζωντανά του για να τα θυσιάσει. Και η θυσία του Άβελ γίνεται ευάριστη στο Θεό, ενώ του Κάιν όχι. Και αυτό το αντιλαμβάνει το Κάιν και θυμώνει με αυτό. Θυμώνει με τον αδερφό του πρώτα απ' όλα, θυμώνει και με τον Θεό.
Και ο Θεός που είναι κοντά ακόμα, του μιλά, του απευθύνεται και το ρωτά τι συμβαίνει. Και του εξηγεί ότι είναι αμαρτία. Πάλι έρχεται να του δώσει κατά κάποιο τρόπο μια οδηγία, μια εντολή. Είναι αμαρτία, λέει, να μην δίνεις το καλύτερο στη θυσία, να μην δίνεις το καλύτερο στο Θεό. Πρέπει να ξεδιαλέξεις το καλύτερο και αυτό να προσφέρεις. Και του λέει όμως παράλληλα να ησυχάσει, να μην στεναχωριέται. Του δίνει την εντολή, αλλά του λέει και να μην στεναχωριέται. Ησύχασε, του λέει. Έλα από εκείνος δεν ησυχάζει. Δεν ησυχάζει. Γιατί είναι παραβάτης μιας εντολής και δεν θέλει να το παραδεχτεί. Πήγε αδιάφορα να κάνει τη θυσία του. Δεν τον ένοιαζε πολύ αυτό που έκανε, το έκανε τυπικά. Και δεν το δέχεται, παρότι ο Θεός σκύβει πάνω του να του δώσει παρηγοριά, δεν το δέχεται αυτό. Και τι γίνεται, φτάνει στο σημείο του να σκοτώσει τον αδερφό του. Τον πηγαίνει κάπου πιο απόμακρα και τον σκοτώνει. Και όταν ο Θεός πάλι έρχεται να συναντηθεί μαζί του, η συνάντηση αυτή μοιάζει πολύ με τη συνάντηση με τον Αδάμ και την Εύα μέσα στον Παράδεισο. Έρχεται πάλι να τον συναντήσει και τον ρωτά, πού είναι ο Άβελ? Και τι είμαι εγώ, φύλακα στο αδερφό μου? Θα απαντήσει, με θράσος, με βία. Το αίμα, λέει, του αδερφού σου, το αίμα φωνάζει από τη γη. Μου φωνάζει από τη γη το αίμα. Τι έκανες, τι είναι αυτό που έκανες? Και εκεί είναι που έχετε συναίσθηση ο Άβελ και από ο Κάιν, και μέσα σε αυτή την κατάσταση της ενοχής, η οποία ξεκίνησε από ένα μικρό παράπτωμα, που δεν έγινε όμως αποδεκτός από και τον οδήγησε σε ένα μεγάλο παράπτωμα. Και τώρα που συναισθάνεται ότι έχει κάνει, φοβάται και τρέμει. Πρώτα απ' όλα τι φοβάται? Ότι αυτό που έκανα εγώ στον αδερφό μου θα μου το κάνουν και άλλοι σε μένα. Όταν μαθευτεί, γιατί όλοι γίνανε κρυφά, όταν μαθευτεί και άλλοι θα το κάνουν σε μένα. Βλέπετε λοιπόν πώς έρχεται το κομμάτι αυτό της ενοχής που σχετίζεται με μια εντολή, με την παρακοή της εντολής και με το τι γίνεται μετά. Πώς έρχεται λοιπόν να παρουσιαστεί τόσο έτσι δυναμικά μέσα στις πρώτες διηγήσεις της Αγίας Γραφής. Να δούμε όμως, να έρθουμε λίγο στο τώρα και να δούμε λίγο τις όψεις της ενοχής. Έχει δύο όψεις η ενοχή. Η μία όψη θα λέγαμε είναι νομική, δικανική, ηθική. Η δεύτερη όψη είναι ψυχολογική και συναισθηματική. Τι εννοούμε πρώτα απ' όλα όταν λέμε ότι έχει έτσι νομική διάσταση η ενοχή? Οι άνθρωποι στο κοινό μας βίο, ξέρετε ότι έχουμε κανόνες, έχουμε νόμους, έχουμε ηθικούς νόμους, για να μπορούμε να υπάρχουμε με τάξη, να υπάρχει ευταξία μέσα στη σχέση μας, μέσα στην κοινωνία. Δεν υπάρχει στον πολιτισμό κάποια έτσι σύμπραξη ανθρώπων που να μην έχει κάποιες εντολές. Μπορεί να είναι άδικες εντολές, μπορεί να είναι κακές εντολές. Παρά τα αυτά όμως υπάρχουν κάποιοι νόμοι, υπάρχει ένα πλαίσιο για να στηρίζονται οι σχέσεις των ανθρώπων, να βασίζονται κάπου. Είπαμε είναι ποικίλες αυτές. Να πούμε μερικά παραδείγματα. Αν εγώ τώρα, επειδή καθυστέρησα λίγο, πάθησα τον γκάζι του αυτοκινήτου και εγώ εδώ που πρέπει να πηγαίνουμε 50 μέσα στην πόλη πηγαίνω με 100, θα με σταματήσει η τροχή και θα μου πει ότι έχεις παρανομήσει σύμφωνα με τον νόμο. Θα μου κόψει μια κλίση, θα μου πάρει και τις πινακίδες και θα περπατάω με τα πόδια μου μετά. Εδώ είναι μια παράδοση ενός νόμου έτσι των ανθρώπων. Εντάξει. Όμως υπάρχουν και άλλες καταστάσεις. Τώρα μέρες που παίρνουμε τη σύνταξη, η μεγαλύτερη, μαζεύονται ωραίες τα ATM, τώρα δεν εξυπηρετούν οι τράπεζες, οπότε κάτσε στην ώρα. Λοιπόν, εγώ όμως, γιατί τώρα είμαι βιαστικός, έχω πολλές δουλειές με τον κύριο Λυπούργος, περνάω τη σειρά και πηγαίνω πιο μπροστά και αν μου πει κανείς κάτω, είμαι και παπάς και δεν πάω με την Ελλάδα μου, θα πάω μπροστά σας. Και παίρνω αυτά που θέλω και σας αφήνω να χτυπιέσετε να μου κάνετε. Εδώ είναι παραβάτηση ενός ηθικού νόμου. Δεν λέει πουθενά ο νόμος για τα ATM μας. Αν φτάναμε και εκεί να πρέπει να το πει και αυτό, θα ήμασταν σε άθλια κατάσταση. Εδώ είναι ένας ηθικός νόμος που έχω παραπεί, έτσι δεν είναι? Λοιπόν, και υπάρχουν και πολλά άλλα παραδείγματα που μπορούμε να καταλάβουμε ότι μέσα σε αυτά τα πλαίσια, εγώ ως κάποιος που πατάει τον γκάζι, κάποιος που παίρνει τη σειρά του άλλου, είμαι ένοχος, έχω κάνει ένα σφάλμα έναντι ενός κανόνα.
που δεν έχω τηρήσει. Εντάξει. Αυτή είναι λοιπόν, θα λέγαμε, η πρώτη διάσταση της έννοιας της ενοχής, η οποία είναι πολύ σημαντική για τη συγκρότηση του ανθρώπου. Γιατί ο άνθρωπος μέσα από αυτή τη διαδικασία αποδοχής ενός φάρμακος, δηλαδή να παραδεχτώ ότι ξέρεις κάτι, πολύ κακώς έκανα και έτρεχα με αυτή την ταχύτητα, μέσα από αυτή τη διαδικασία γίνομαι υπεύθυνος. Πέρα από το γεγονός ότι με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να ζήσουμε όλοι μαζί, αλλά και εγώ στην προσωπική μου πορεία εξελίσσομαι και γίνομαι ένας άνθρωπος, ένας πολίτης, ένα πρόσωπο υπεύθυνο και έτσι όπως πρέπει να είναι και εξελίξιμο. Είπαμε όμως ότι υπάρχει και μια άλλη όψη της ενοχής και αυτή είναι η συναισθηματική ενοχή. Συνυπάρχουν αυτά τα δύο. Δηλαδή, οι άνθρωποι, εκτός από το ότι κατανοούμε ότι σε κάτι μπορεί να έχουμε παρανομήσει και κάπου μπορεί να κάνουμε λάθος, αισθανόμαστε και κάποια πράγματα όταν κάνουμε ένα λάθος. Και δεν είναι ένα αυτό που αισθανόμαστε. Γι' αυτό και κάποιοι λένε ότι η ενοχή δεν είναι ένα πρωτογενές συναίσθημα, όπως είναι η θλίψη, η χαρά. Η ενοχή είναι ένα συναίσθημα το οποίο αποτελείται από πολλά άλλα συναισθήματα. Όταν νιώθεις ενοχή, μπορεί να νιώθεις και, πώς το λένε, και θλίψη, μπορεί να νιώθεις και θυμό, και χαρά μπορεί να νιώθεις μες στην ενοχή. Μέσα με θράσος να αντιμετωπίζεις τα πράγματα, μέχρι να γυρίσουν τα πράγματα. Δηλαδή, είναι κάτι πιο σύνθετο η ενοχή, η συναισθηματική. Συμβαίνει λοιπόν ένα λάθος, κάπου υποψιάζεις ότι κάτι δεν πάει καλά, κάτι δεν, πώς το λένε, κατάφερες, και εκεί αρχίζει μια ματέωση δική σου προσωπική. Αρχίζεις και βλέπεις τον εαυτό σου ότι είσαι ανεπαρκής, ότι δεν είσαι καλός, ότι είσαι φταίχτης, ότι οι άλλοι σε βλέπουν στραβά, ότι είσαι ανεπιθύμητος. Αρχίζουν λοιπόν πολλά συναισθήματα να κατακλείζουν την ψυχή σου και μάλιστα και πολλοί λογισμοί. Σκέψεις η μία μετά την άλλη. Μπορεί να κολλήσεις αυτό και ένα λάθος να σε απασχολεί όλη τη μέρα και όλη τη βδομάδα. Είναι μεγάλο το ζήτημα των λογισμών. Δεν ξέρω πόσο μπορούμε να τα ανοίξουμε αυτή τη στιγμή. Θυμάστε από τη μυθολογία ότι έτσι, οι προπαππούδες μας ακριβώς αυτή την κατάσταση ήρθαν να την προσωποποιήσουν και υπήρχαν κάποιες θεότητες που τους λέγανε ειρηνίες. Οι οποίες τι κάνανε, στο φταίχτη, στον ένοχο, πηγαίνανε η μία μετά την άλλη, δεν τον αφήνανε ήσυχο και του μιλάγανε συνέχεια, κατάπαυστα. Και του λέγανε το φταίξιμό του. Σε σημείο να τον τρελαίνουν. Και πολλές φορές ο φταίχτης να αυτοκτονεί. Ένας τρόπος που προσπάθησαν οι αρχαίοι Έλληνες να δείξουν ακριβώς αυτή την συναισθηματική ενοχή. Και για να έρθουμε έτσι πάλι σε μερικά παραδείγματα, για λίγο να το κατανοούμε περισσότερο. Πηγαίνω στο σούπερ μάρκετ, έχω πάρει και τα λεφτά που σας έπαιρνα από το ATM, είναι γεμάτη τσέπη. Είπα να πάρω δύο πράγματα, ξεγελιέμαι όπως όλοι και γεμίζω δύο σακούλες καλές. Στο ταμείο καταλαβαίνω λίγο τι έχω κάνει, αλλά δεν πειράζει, μου αρέσουν αυτά που πήρα. Και έρχεται η ώρα να βγω έξω και είναι ένας Ζητιάνος. Και μου τίνει το χέρι. Βλέπει και τις σακούλες της γεμάτες και το τίνει πιο επίμονα. Εγώ τώρα δεν εσπλαχνίζουμε την ανάγκη του ανθρώπου, αλλά επειδή έχω πάρει πολλά πράγματα και περισσότερα από ό,τι χρειάζομαι, έχω ενοχή συναισθηματική. Και βγάζω γρήγορα €1 να το δώσω να ξεμπερδεύω. Όχι γιατί αγαπώ τον άλλον, αλλά γιατί έχω ενοχές και βιώνω κάτι μπερδεμένο μέσα μου. Και ενεργώ με βάση αυτό το μπερδεμένο πράγμα. Και μάλιστα, αν εκείνος είναι και λίγο έξυπνος, θα μου πει με €1 τι να πάρω. Και εγώ τότε εύκολα θα βγάλω και το €5 να δώσω, για να καλύψω λίγο το αίσθημα της ενοχής. Αλλά αυτό σαν κίνηση, σαν διαδικασία, δεν είναι φιλανθρωπία. Δεν έχει αγάπη για τον διπλανό. Είναι μια ατελής προσπάθεια να θεραπεύσω λίγο το αίσθημά μου το ενοχικό. Και σαν γονείς, γιατί μιλάμε και για την οικογένεια, πόσα τέτοια κάνουμε. Δουλεύω πολύ, λείπω πολύ από το σπίτι, δεν βλέπω πολύ το παιδί μου. Οπότε όταν το βλέπω, επειδή ξέρω τι φταίω απέναντί του, επειδή θα έπρεπε να ήμουν πιο κοντά, επειδή θα έπρεπε να το βλέπω να μεγαλώνει, να μεγαλώνω κι εγώ μαζί του και δεν τα κάνω όλα αυτά, ό,τι μου ζητάει του το δίνω. Σε μια προσπάθεια τι, να καλύψω την ενοχή μου. Όχι ότι είναι καλύτερο για το παιδί, όχι ότι είναι πιο χρήσιμο για το παιδί,
αλλά πώς λίγο θα αισθανθώ και εγώ ότι είμαι καλός πατέρας και αποδεκτός από το παιδί. Και χαίρεται το παιδί μαζί μου. Αλλά δεν χαίρεται για τους σωστούς τρόπους. Αυτό είναι το αδιέξοδο της συναισθηματικής ενοχής που ζούμε οι άνθρωποι. Άρα καταλαβαίνουμε λοιπόν ότι η ενοχή είναι μια κατάσταση η οποία κινείται ανάμεσα στη σκέψη, στο λόγο και στο συναίσθημα. Ανάμεσα στο φταίω για κάτι και στην ευθύνη για κάτι και στο αισθάνομαι πράγματα για αυτή μου την κατάσταση. Αυτό λοιπόν, αυτό το πράγμα που υπάρχει σε κάθε άνθρωπο διαμορφώνεται από τα πρώτα χρόνια ενός ανθρώπου, από την παιδική ηλικία. Και εδώ είναι που θα λέγαμε, βρίσκεται το σημείο κλειδί, θα λέγαμε, της οικογένειας. Κάθε άνθρωπος, έτσι θέλησε ο Θεός, γεννιέται με απόλυτη αδυναμία. Το λέω πολλές φορές αυτό, γιατί μπορώ να πω ότι με συγκινεί. Βλέπεις το ζωικό βασίλειο, όταν γεννιέται ένα μικρό, έχει κάποιες δεξιότητες επιβίωσης. Ο άνθρωπος σχεδόν δεν έχει τίποτα. Δηλαδή, αν δεν έχει μια μάνα και ένα πατέρα, ή έστω κάποιον ενήλικο κοντά του, δεν μπορεί να επιβιώσει. Δεν μπορεί να επιβιώσει. Αυτό είναι από το Θεό δοσμένο. Αυτή η αδυναμία, να ξέρετε, είναι από το Θεό δοσμένο. Γιατί ο άνθρωπος είναι από τη φύση του ύπαρξη αγάπης. Και πρέπει να πάρει πολύ αγάπη και πρέπει να μάθει να δίνει αγάπη. Στην αρχή μόνο παίρνει. Ελάχιστη μπορεί να δώσει. Γιατί δεν έχει τη συνείδηση. Δίνει, γιατί έχει Θεό μέσα ο άνθρωπος στην πρώτη στιγμή. Αλλά όμως κυρίως πρέπει να μάθει να παίρνει αγάπη, να δέχεται αγάπη. Και σιγά σιγά μέσα από αυτή τη διαδικασία θα μάθει και να δίνει. Βρίσκεται λοιπόν ο άνθρωπος σε απόλυτη αδυναμία. Και οι γονείς είναι το κέντρο της ύπαρξής του, θα λέγαμε. Οι γονείς τώρα από τη σειρά τους. Τι να κάνουμε, δεν τα ξέρουμε και σαν γονείς τι μας περιμένει, τι ευθύνες έχει ένα παιδί, πώς γίνεται, με βάση την πίστη μας, με βάση την αλήθεια μας, με βάση τις αξίες μας, ερχόμαστε να βοηθήσουμε το παιδί μας να αναπτυχθεί και να μπορέσει και αυτό να οριμάσει και να γίνει και εκείνο ελεύθερο, να μπορεί να αγαπά, να μπορεί να δημιουργεί, να μπορεί να κάνει ό,τι είναι να κάνει. Με βάση τις αξίες μας. Πώς θα δώσω αυτές τις αξίες στο παιδί μου? Θα τις δώσω με λόγια. Θα προσπαθήσω δηλαδή να του πω ότι αυτό είναι σωστό. Αυτό είναι αληθινό. Αυτό είναι καλό να μην το κάνεις. Ή αυτό δεν είναι καλό να το κάνεις. Μην το κάνεις αυτό. Συνήθως πάμε στο μη και όχι στο να εξηγήσουμε το καλό, αλλά είναι η αγωνία μας που το κάνει αυτό και η πραγματικότητα. Δηλαδή ξεκινάς, μην ανεβαίνεις στην καρέκλα. Γιατί θα πέσεις και θα χτυπήσεις. Το θέμα είναι όμως το εξής. Όταν λες ένα παιδί, μην ανεβαίνεις στην καρέκλα γιατί θα πέσεις να χτυπήσεις, δεν έχει αυτή την εμπειρία τι σημαίνει πέφτω και χτυπάω. Την πρώτη φορά που ανεβαίνει δεν έχει πέσει ποτέ και δεν έχει πονέσει ποτέ από μια πτώση. Άρα, αυτό και να σας πω και κάτι, και τα παιδιά είναι και λάστιχο. Δηλαδή και να ανέβει και να πέσει δεν θα συμβεί κάτι τόσο σοβαρό όπως άμα ανέβω εγώ σε μια καρέκλα και πέσω. Οπότε παιχνίδι είναι γι' αυτό το να ανέβει και να πέσει. Εγώ το βλέπω και αγωνιώ και τρελαίνομαι και φοβάμαι ότι θα τρέχω στα νοσοκομεία ή ότι θα μου πάθει κάτι. Το παιδί τι βλέπει? Βλέπει την αντίδρασή μου. Βλέπει ότι του βάζω τη φωνή. Βλέπει ότι εκνευρίζομαι. Βλέπει ότι φοβάμαι. Και αυτό που του μένει είναι το συναίσθημα της δικής μου αντίδρασης. Άρα τελικά αρχίζει το παιδί και έχει ενοχικά συναισθήματα. Εντάξει, νιώθει ένοχο, νιώθει ότι φταίει γιατί στεναχωρά τον παπά και τη μαμά. Γιατί ο παπάς δεν θα το αγαπά τώρα που ανέβηκε στην καρέκλα. Έλα όμως που εγώ θέλω να ανέβω στην καρέκλα και γίνεται μια πάλι μέσα του. Και αυτή πάλι το ζορίζει το παιδάκι. Αυτό γίνεται με ένα πολύ φυσικό τρόπο σε κάθε άνθρωπο όταν είναι στην παιδική ηλικία. Ό,τι κανόνα και να δώσεις στον άνθρωπο, ό,τι κανόνα και να δώσεις, ακόμα και αν δώσεις τον κανόνα, μην έχεις κανόνες. Πάλι θα κρίνεται με αυτό και πάλι θα αναπτύσσει ενοχικά συναισθήματα. Γιατί έτσι είναι η ανθρώπινη φύση. Τώρα σας το λέω λίγο και με ακούγεται βαρύ αυτό, αλλά το ελαφρύνουμε νομίζω. Θα πάμε παρακάτω και θα δούμε ότι δεν είναι τόσο δύσκολο τα πράγματα.
Λοιπόν, στην εποχή μας λοιπόν βλέπει κανείς ότι υπάρχει έτσι το σύνθημα να ζήσουμε λοιπόν χωρίς ενοχές, να ξεμπερδεύουμε. Τι μπορεί να σημαίνει αυτό να ζήσουμε χωρίς ενοχές? Ακούγεται καλό. Άμα να ξεμπερδέψεις από όλο αυτό το βάσανο, ωραίο δεν είναι, γιατί να μην ξεμπερδέψεις. Λοιπόν, νομίζω ότι στην ουσία σημαίνει δύο πράγματα. Το ένα είναι να ζήσουμε χωρίς κανόνες, χωρίς νόμους, χωρίς εντολές. Να δούμε τι μπορεί να σημαίνει αυτό. Να ζήσουμε χωρίς πρώτα απ' όλα τον νόμο του Θεού, θα έλεγαν κάποιοι. Αυτό λοιπόν που λέγεται έτσι τόσο εύκολα είναι γιατί δεν καταλαβαίνουν οι άνθρωποι κάτι πολύ σημαντικό. Και ποιο είναι αυτό? Ότι ο νόμος του Θεού είναι η αγάπη του. Ο Θεός είναι αγάπη. Και όλα όσα ενεργεί, όλα όσα δεχόμαστε από εκείνον είναι αγάπη. Είτε αυτά είναι τα λόγια του, είτε αυτά είναι η θυσία του, είτε αυτά είναι ο νόμος του, τα πάντα του Θεού είναι αγάπη. Και γι' αυτό και ο νόμος του Θεού διαφέρει σε έναν βαθμό, σε ένα ικανό βαθμό, από τον δικό μας νόμο. Γιατί στο δικό μας νόμο υπάρχει, θα λέγαμε κάτι, όχι άσχημα, αλλά θα το έλεγα έτσι υστερόβουλο. Δηλαδή τι, αυτό που σας έλεγα πριν, όταν ας πούμε λέω μην ανέβεις στην καρέκλα, έχω στο μυαλό μου θα τρέχω στο νοσοκομείο, εγώ θα τρέχω στο νοσοκομείο. Εντάξει. Όταν έρχεται ο νομοθέτης και λέει μην κλέψεις, έχει στο νου του ότι προστατεύει και τη δική του περιουσία και την περιουσία των υπολείπων. Δηλαδή, είσαι εσύ που πρέπει να προστατευτώ από σένα, από τον οποιοδήποτε, ας πούμε. Εντάξει. Στο Θεό δεν υπάρχει αυτό. Γιατί ο Θεός, όπως μας λένε οι πατέρες της Εκκλησίας, είναι απαθής. Δηλαδή, δεν μπορεί να πάθει κάτι από μένα. Δεν μπορώ να τον κλέψω το Θεό. Δεν μπορώ να τον μειώσω το Θεό. Δεν μπορώ να τον βλάψω το Θεό. Καταλάβατε. Ό,τι και αν κάνω, είναι απλά εις βάρος μου. Όταν λοιπόν ο Θεός μου λέει, μην κάνεις αυτό, μου το λέει μόνο και μόνο γιατί με αγαπά. Μόνο και μόνο γιατί αυτό που θα ενεργήσω θα φέρει μια βλάβη σε μένα. Αυτό λοιπόν μας οδηγεί στο συμπέρασμα ότι η πρόταση να ζήσουμε χωρίς τον νόμο του Θεού είναι το να ζήσουμε χωρίς αγάπη. Και αυτό τελικά, μέσα στην ανθρώπινη ιστορία, έχει αποδειχθεί. Όταν ο άνθρωπος έβγαλε και καθεστώτα και ανά τους αιώνες υπάρχουν πολλά τέτοια, οι βασιλείς και τα λοιπά, βγάλανε το Θεό από τη ζωή τους, τότε στη γη αυτή επικράτησε ζούγκλα, βία, απουσία της αγάπης. Γι' αυτό λοιπόν νομίζουμε ότι αρχικά το να ζήσει κανείς χωρίς το λόγο και τον νόμο του Θεού είναι μια ανοησία. Αλλά ας πάμε στο άλλο. Να ζήσει χωρίς νόμους ανθρώπινους, χωρίς ηθικές αξίες, χωρίς άλλα πράγματα, τα οποία καθορίζουν οι άνθρωποι, που όπως είπαμε τα καθορίζουν με τον δικό τους τρόπο και τη δική τους κρίση. Κοιτάξτε να δείτε. Το είπαμε και πριν. Οι δίκαιοι νόμοι είναι αυτοί οι οποίοι βοηθούν μεταξύ μας να υπάρχει ευταξία. Να υπάρχει ένας τρόπος που να ζούμε αρμονικά, γιατί ο καθένας έχει το θέλω του και αυτό το θέλω πολλές φορές συγκρούεται με τον άλλο. Οπότε μόνο η δικαιοσύνη μπορεί να μας ισορροπήσει. Αυτή λοιπόν η αίσθηση του δικαίου, τι είναι όμως δίκαιο, ποιο είναι δίκαιο και ποιο είναι αυτό που πρέπει να γίνει νόμος. Αυτό λοιπόν μπορεί κανείς να το ψηλαφίσει μόνο μέσα από την αναζήτηση της αλήθειας. Και ο άνθρωπος συνειδητά αναζητά την αλήθεια. Σε όποια εποχή και σε όποιο πολιτισμό, και αν κοιτάξουμε, βλέπουμε αυτό το στοιχείο. Ο άνθρωπος αναζητά την αλήθεια. Πώς την αναζητά? Την αναζητά με την παρατήρηση, με τη μαρτυρία και με την αποκάλυψη. Η παρατήρηση είναι ένα στοιχείο που ξεκινάει από τον εαυτό μου. Δηλαδή, κοιτάω τριγύρω μου και κάτι, αυτά που βλέπω, η δική μου εμπειρία έρχεται να μου πει ότι κάτι είναι αληθινό. Μπορώ να βασιστώ απόλυτα σε αυτήν την εμπειρία? Δυστυχώς όχι. Γιατί? Ας πούμε, να πω ένα παράδειγμα. Ξέρω ότι απ' έξω από το σπίτι μου υπάρχει ένα δέντρο. Το έχω ποτίσει, το έχω κλαδέψει, το έχω περιποιηθεί, το έχω θαυμάσει. Είναι ένα δέντρο. Αυτό είναι αλήθεια. Έλα όμως που σε μια γιορτή ήπια 2 ποτήρια κρασί παραπάνω και έβλεπα 2 δέντρα. Το ένα δέντρο ήταν αληθινό. Το άλλο δεύτερο δέντρο το έβλεπα. Η εμπειρία μου έλεγε ότι είναι εκεί.
Αλλά δεν ήταν εκεί πέρα. Πώς έρχεται να πιστοποιηθεί η αλήθεια σε ένα βήμα μετά την προσωπική εμπειρία και με την μαρτυρία των άλλων? Βλέπετε κι εσείς οι άλλοι δύο δέντρα? Μπορείτε να μου πείτε ότι είναι ένα ή δύο? Αν λοιπόν ρωτήσω και τη γυναίκα μου και τα παιδιά μου και τους άλλους που ζουν στο ίδιο σπίτι, γιατί γίνεται, ένα ή δύο δέντρα έχουμε έξω, μπορώ να φτάσω με μια μεγαλύτερη ασφάλεια σε αυτό που είναι αληθινό. Φυσικά, εκεί στηρίζεται και ο θεσμός της δημοκρατίας. Είναι μια προσπάθεια του ανθρώπου να φτάσει πιο κοντά στην αλήθεια, σε ό,τι αφορά το πώς ζουν οι άνθρωποι μαζί και πώς πολιτεύονται. Όμως, πολλές φορές βλέπουμε ότι οι άνθρωποι συνεργάζονται και έτσι συνεργούν και στο ψέμα. Δηλαδή, μπορεί και πολλοί να μαρτυρούν το ψέμα, μπορεί και πιο πολλοί να μαρτυρούν το ψέμα. Άρα, λοιπόν, και εκεί δεν μπορεί να πει κανείς ότι επειδή πολλοί το λένε πάλι και αυτό από μόνο του είναι αλήθεια. Τι είναι αυτό που μας κάνει τελικά να πούμε ότι ο άνθρωπος μπορεί πραγματικά να γνωρίσει την αλήθεια? Αυτό είναι η αποκάλυψη. Δηλαδή, τι είναι η αποκάλυψη? Το γεγονός ότι η αλήθεια είναι πρόσωπο που θέλει να φανερωθεί. Αυτό πιστεύουμε οι χριστιανοί. Ότι η αλήθεια είναι ένα πρόσωπο που υπάρχει και θέλει να φανερωθεί. Αυτό στις μέρες μας ακούγεται πολύ περίεργο. Γιατί δυσκολευόμαστε πολύ να δούμε την αλήθεια ως κάτι αντικειμενικό και πέρα από εμάς και πιστεύουμε πάρα πολύ ότι η γνώμη μας είναι αλήθεια και άντε να παραδεχτούμε ότι και η δική σου γνώμη είναι αλήθεια και η δική σου γνώμη είναι αλήθεια, οπότε υπάρχουν πολλές αλήθειες. Δηλαδή ο καθένας μας έχει μια αλήθεια. Η αλήθεια είναι δηλαδή υποκειμενικό πράγμα, σου λέει. Η αλήθεια μου. Συγχωρέστε με, ανά τους αιώνες και μέσα από τη φιλοσοφία και μέσα από τη θεολογία, ο άνθρωπος αναζητούσε την αλήθεια ως κάτι που ήταν πέρα από αυτόν. Καταλάβατε, δεν είμαι εγώ η αλήθεια, ούτε εγώ κατέχω την αλήθεια. Σχετίζομαι με την αλήθεια. Και αυτό βοηθάει πολύ να το καταλάβει κανείς αν συνειδητοποιήσει ότι η αλήθεια είναι πρόσωπο. Και για εμάς τους χριστιανούς αυτό είναι εύκολο, γιατί αν ανοίξουμε την Καινή Διαθήκη θα ακούσουμε ότι ο Χριστός είναι η αλήθεια. Αυτό αποκαλύπτεται ως η αλήθεια. Εντάξει, αυτός λοιπόν ο Θεός που σαρκώνεται και γίνεται άνθρωπος για να μπορούμε να τον δούμε, για να αποκαλυφθεί σε εμάς, για να σχετιστούμε μαζί του με τρόπο ανθρώπινο, εντάξει, αυτός είναι η αλήθεια. Τι σημασία έχει αυτό για αυτό που συζητάμε, για το κομμάτι που συζητάμε? Ένας γονιός λοιπόν, ένας ενήλικας, ένας άνθρωπος κάνει ένα προσωπικό αγώνα να βρει την αλήθεια. Αν έχει έτσι νομίζω μια ετοιμότητα και λίγο ωριμότητα, αυτό που παραλαμβάνει από τους γονείς του, από τις προηγούμενες γενιές, την αλήθεια που παραλαμβάνει, τη σέβεται και την κάνει κτήμα του και τη δουλεύει. Αυτό, ξέρετε, σήμερα πάλι ακούγεται περίεργο. Αλλά σκεφτείτε τις επιστήμες. Δηλαδή, δεν παραλαμβάνει ένας μαθηματικός τα θεωρήματα, αυτά που οι προηγούμενοι μαθηματικοί από αυτόν ανακάλυψαν, ώστε να προχωρήσει την επιστήμη του παρακάτω. Πρέπει να ανακαλύψει τα πάντα από την αρχή ο ίδιος για να μπορέσει, ας πούμε, να πει ότι είμαι γνώστης της επιστήμης μου. Όχι, φυσικά υπάρχει παράδοση. Παραλαμβάνω λοιπόν κάτι και το προσπαθώ κι εγώ να εξελιχθώ μέσα από αυτό. Και αν μου δώσει ο Θεός, μπορώ να το εξελίξω κιόλας. Εντάξει. Αλλά μου αρκεί ότι έχω κάτι και πάνω σε αυτό δουλεύω. Εντάξει. Αλλά μέσα σε αυτή τη διαδικασία λοιπόν ο άνθρωπος παραλαμβάνει κάτι και προσπαθεί να ανακαλύψει αυτό που λέμε αλήθεια, προσπαθεί να σχετιστεί με την αλήθεια και όταν έρχεται η ώρα και έρθει μια επόμενη γενιά και φέρει παιδιά στον κόσμο ή έχει μαθητές, αυτό που παρέλαβε και αυτό που δούλεψε έρχεται να το δώσει στην επόμενη γενιά. Εντάξει, για να δουλέψει και εκείνη με τη σειρά της, για να προχωρήσει και εκείνη με τη σειρά της. Αν λοιπόν ερχόμαστε σήμερα και λέμε στους ανθρώπους ότι, ξέρετε κάτι, ζήστε χωρίς κανόνες, είναι σαν να τους λες, ζήσε και ανακάλυψε τα όλα μόνος σου. Βρες τα όλα μόνος σου. Ο κόσμος από την αρχή. Ακούγεται λίγο έτσι, έχει ένα ενθουσιαστικό στοιχείο αυτό.
Σου λέει ένας νεαρός μπορεί να παθιαστεί από μια τέτοια ελευθερία και άνεση. Αλλά όμως νομίζω ότι είναι φανερό ότι μια τέτοια στάση δεν είναι μια στάση συνετή. Ότι ένας άνθρωπος δεν μπορεί να παραθεωρήσει όλα όσα το ανθρώπινο γένος έχει κατανοήσει και καταλάβει ως αληθινά και τελικά δεν μπορεί να αρνηθεί και νομίζω πολύ περισσότερο ένας χριστιανός τη ζωντανή σχέση με έναν Θεό που αποκαλύπτεται, με έναν Θεό που είναι αλήθεια. Άρα λοιπόν, αυτό το στοιχείο λοιπόν της παράδοσης της αλήθειας έρχεται να γίνει ένα σημείο αναφοράς σε αυτό που συζητάμε τώρα περί ενοχής. Δηλαδή, πώς είναι δυνατόν εγώ να σου παραδώσω μια αλήθεια και να μην είναι αυτή η αλήθεια καταδυναστευτική, να σου δημιουργεί μέσα ενοχές. Αυτό είναι ένα ερώτημα που θα το δούμε λίγο παρακάτω. Αλλά τώρα εξετάσαμε, είδατε, το πώς μπορεί να ζήσει κανείς χωρίς νόμο Θεού, χωρίς νόμο ανθρώπων. Να δούμε πώς μπορεί να ζήσει και χωρίς συναίσθημα ενοχής. Μπορεί να ζήσει κανείς χωρίς συναίσθημα ενοχής. Και είναι καλό να ζήσει χωρίς συναίσθημα ενοχής. Ναι, πράγματι, ακούγεται πολύ έτσι, θελκτικό. Μακάρι να μπορούσαμε να διώξουμε από αυτό το βάσανο στη ζωή μας. Αλλά κοιτάξτε να δείτε. Μια τέτοια πρόταση είναι σαν να λέμε σε έναν άνθρωπο ότι είναι καλό να ζήσεις στη ζωή σου χωρίς πυρετό. Δηλαδή, χωρίς το σώμα σου να ανεβάσει ποτέ μια θερμοκρασία πάνω από το 36 και 7. Πόσο λογικό ακούγεται αυτό και πόσο στο χέρι μου είναι να γίνει. Θα έρθουν ιώσεις, θα έρθουν μικρόβια, θα έρθουν κάποια πράγματα που θα φέρουν μια φυσική. Είναι φυσικό να ανέβει η θερμοκρασία του σώματός μου. Γιατί πρώτα απ' όλα το σώμα μου αγωνίζεται για υγεία, γίνεται μια πάλι μέσα να αντιμετωπιστεί η απειλή. Και δεύτερον, γιατί αυτός ο πυρετός με κάνει, μου χτυπάει ένα συναγερμό και θα τρέξω να πάω στον γιατρό. Θα κοιτάξω να πάρω και ένα ζεστό, να πάρω και ένα φάρμακο, να κάνω κάτι. Έτσι είναι και το συναίσθημα της ενοχής. Και το συναίσθημα της ενοχής είναι ένα μήνυμα προς τον άνθρωπο ότι κάτι συμβαίνει και με κάτι πρέπει να ασχοληθεί. Οι ενοχές λοιπόν θέλουν κάτι να μας πούν. Τι θέλουν να μας πούν? Ότι ίσως έχουμε κάνει κάποιο λάθος. Ότι ίσως έχουμε γίνει κάπου παραβάτες. Ότι ίσως υπάρχει κάπου αμαρτία. Μπορεί να θέλει να μας πει η ενοχή ότι δεν έχω ασχοληθεί επαρκώς με την αλήθεια. Δεν την έχω αναζητήσει τόσο γνήσια. Ότι σε κάποιο θέμα ή σε κάποια θέματα έχω ακόμα να κάνω δουλειά. Άρα λοιπόν, το να αρνηθεί κανείς την ενοχή έχει κάποια στοιχεία επικίνδυνα. Και εδώ τώρα θέλω να σας πω και κάτι ακόμα, και κάτι επιπλέον. Ότι με την ενοχή συμβαίνει το εξής, με το συναίσθημα της ενοχής. Ή θα το έχεις μπροστά στα μάτια σου και θα σε συντρίβει, αυτό είναι ένα κακό σενάριο, ή θα το έχεις μπροστά στα μάτια σου και θα κάνεις κάτι γι' αυτό, ή υπάρχει και μια τρίτη περίπτωση, και αυτή ίσως είναι η πιο δύσκολη, να το αποθήσεις, που λένε και οι ψυχολόγοι. Τι σημαίνει αυτό? Επειδή δεν μπορείς να το αντικρίζεις, να σκάψεις βαθιά μέσα στην ψυχή σου και να το θάψεις. Να το κλείσεις στα πιο σκοτεινά δωμάτια της ψυχής σου. Και να νιώσεις μια ησυχία, μια ανάπαυση, γιατί πλέον δεν το βλέπεις. Θυμάστε το Δαβίδ, έλεγε ότι η αμαρτία μου ενώπιον μου στη διαπαντός. Την έχω μπροστά μου και τη βλέπω. Και ήταν βασανιστικό γι' αυτό. Ωραία, πάρτε και κρύψτε την λοιπόν εκεί μέσα, να μην τη βλέπεις, να ησυχάσεις. Αυτό είναι η απόθεση. Αλλά ακούστε κάτι. Εγώ αυτό το πρώτο άκουσα από ένα καθηγητή, έχει κοιμηθεί. Δεν ξέρω αν έχει σταθεί στο έδρανο αυτό, αλλά ο γιος του έχει σταθεί αρκετές φορές. Ο καθηγητής είναι ο Ιωάννης Κοροναράκης. Ο Ιωάννης Κοροναράκης είναι αυτός που σας λέω ότι λέει αυτό που σας περιγράφω τώρα. Αλλά ο γιος του ξέρω ότι πολλές φορές έχει έρθει
ο κύριος καθηγητής έχει έρθει πολλές φορές εδώ. Λοιπόν, ο καθηγητής λοιπόν εκείνος έλεγε, αυτός έκανε ένα μάθημα στη θεωρητική σχολή, εγώ δεν τον πρόλαβα, αλλά έχω διαβάσει πολλά από τα βιβλία του. Μιλούσε λοιπόν για το θέμα της ενοχής και μας έλεγε το εξής, ότι όταν ο άνθρωπος μπει στη διαδικασία να κρύψει την ενοχή του, να αποθήσει την ενοχή του μέσα στην ψυχή του, τότε η ενοχή αυτή δεν πάει να υπάρχει. Είναι σαν ένα άγριο ζώο που το έχει κλείσει μέσα σε ένα κλουβί. Μπορεί να κοιμάται αυτή τη στιγμή και να μην σε επηρεάζει. Όταν θα ξυπνήσει, να το πω λίγο λαϊκά, δεν θα ξέρει από πού θα σου έρθει. Γιατί εσύ έχεις ξεχάσει την ύπαρξή του και αυτό μέσα από την ταραχή του σε κάνει να κάνεις πράγματα χωρίς να τα συνειδητοποιήσει. Τώρα είμαι σε αυτό το πειρασμό, λίγο την ώρα να δω. Ναι, έχει προχωρήσει λίγο η ώρα. Αλλά να σας το πω γιατί είναι πολύ χαρακτηριστικό. Υπάρχει μια παλιά ταινία, κάπου στο 90 γυρισμένη, λέγεται Αποστολή. Εκεί είναι η ιστορία μιας ιεραποστολής ρωμαιοκαθολικών που έχουν πάει στον Αμαζόνιο, κάπου σε μια τέτοια περιοχή, στους Ιθαγενείς να μιλήσουν για τον Χριστό. Αλλά παράλληλα έχουν πάει και οι Ισπανοί και οι Πορτογάλοι, οι οποίοι θέλουν όχι να κάνουν χριστιανούς ανθρώπους, αλλά να τους πάρουν δούλους. Κάνουν δουλεμπόριο. Και παρουσιάζονται γεγονότα. Έτσι, ο πιο δυναμικός δουλέμπορος που υπάρχει εκεί, ο οποίος είναι αδίστακτος και δεν νοιάζεται ούτε για Θεό ούτε για τίποτα, μόνο τα χρήματα κοιτάει, ο οποίος επιτίθεται βάναυσα στους ανθρώπους και πολλούς σκοτώνει, αλλά δεν θέλει να τους σκοτώσει γιατί καθένα κεφάλι αξίζει πολλά. Αυτός λοιπόν κάνει ένα έγκλημα. Ένα έγκλημα πάθους, σκοτώνει τον αδερφό του. Και συντρίβεται από αυτό. Νιώθει την ενοχή του απόλυτα. Και παρατάει όλη τη ζωή του και πάει και σε ένα εκεί κελί και κλείνεται μέσα στο μοναστήρι και δεν θέλει ούτε να φάει ούτε να πιει, εγκαταλείπει τη ζωή του. Ένας παπάς εκεί πάει και τον βρίσκει και του λέει άμα έχεις το κουράγιο, ακολούθησέ με. Και πραγματικά αυτό συμβαίνει, τον ακολουθεί. Πάνε να βρούνε αυτούς που κυνηγούσαν. Και ξεκινάει μια πορεία η οποία έχει το εξής στοιχείο. Του βάζει ένα κανόνα, μια τιμωρία θα λέγαμε. Τι είναι? Να κουβαλάει σε ένα μπόγο, δεμένο στο σώμα του, την πανοπλία που είχε όταν κυνήγαγε τους Ιθαγενείς. Οπότε αυτοί αρχίζουν τώρα, επειδή είναι μέσα στο δάσος, να πορεύεται μέσα σε βράχια, σε ποτάμια, σε γκρεμούς, σε καταράκτες, κουβαλώντας ένα μπόγο με σίδερα. Σε πολλά σημεία μπλέκονται τα σίδερα με τους βράχους, δεν μπορεί να κινηθεί, δεν το ένα άλλο. Είναι μια χαρακτηριστική σκηνή που σε ένα τέτοιο μπλέξιμο πηγαίνει ένας από τους μοναχούς εκεί που συνοδεύουν και κόβει τα σκοινιά και πέφτει στον κρεμό η πανοπλία και τον ελευθερώνει τον άνθρωπο. Και τι κάνει αυτός? Κατεβαίνει ξανά όλο τον κρεμό και ξαναδένει τον πόγο και ξαναρχίζει από την αρχή να ανεβαίνει. Αυτό το βάρος είναι το βάρος της ενοχής του. Έχει σκοτώσει τον αδερφό του και δεν θέλει να το αποχωριστεί. Δεν μπορεί να το αποχωριστεί. Δεν μπορεί να ζήσει χωρίς αυτό. Και πηγαίνει σε αυτή την πορεία. Μετά από πολλά φτάνουν στο χωριό των Ιθαγενών. Και οι Ιθαγενείς αναγνωρίζουν ότι αυτός είναι ο διώκτης τους. Και βγάζουν τα μαχαίρια τους και πηγαίνουν όλοι πάνω. Και αρχίζει μια συζήτηση τώρα στη γλώσσα τη δική τους, του παπά με τους Ιθαγενείς, και ένας από αυτούς πηγαίνει κοντά, του βάζει το μαχαίρι στο λαιμό και αρχίζει και τι κάνει? Και τον κοροϊδεύει. Λέει καλαμπούρια στους άλλους. Τον ταπεινώνει. Και στο τέλος
αφού όλοι γελάνε μαζί του, και αφού στο τέλος και ο ίδιος βάζει τα γέλια με τον εαυτό του, του κόβει το σκηνή. Του κόβει το σκηνή και τον απελευθερώνει. Θα μου πείτε, τι μας το λες αυτό. Αυτός που φτιάξε αυτή την ταινία έχει σπουδάσει πολύ καλά την ενοχή. Ποια είναι η ενοχή αυτού του ανθρώπου? Το ότι για το κέρδος το δικό του δεν είχε καμία αντίσταση στο να σκοτώνει άλλους ανθρώπους και να τους πουλάει και να τους βλέπει σαν αντικείμενα απλουτισμού. Αυτό είναι, για να το κάνεις αυτό, πρέπει την ενοχή σου να την κλείσεις βαθιά μέσα στην ψυχή σου, την αίσθησή σου τι είναι δίκαιο, τι είναι αλήθεια, τι είναι σωστό, πρέπει να την κλείσεις βαθιά μέσα στην ψυχή σου, να τη φυλακίσεις εκεί μέσα, να μην τη βλέπεις. Έλα όμως που αυτή η ενοχή του όπλησε το χέρι και σκότωσε τον αδερφό του. Και από αυτή την ενοχή δεν μπορούσε να τον απελευθερώσει κανένας άλλος παρά ποιος? Ο λαός εκείνος που τους κυνηγούσε. Οι ηθαγενείς αυτοί που χάσανε αδέρφια, που χάσανε πατεράδες, που χάσανε γυναίκες, αυτοί μόνο μπορούσαν να τον δικαιώσουν και να τον συγχωρήσουν. Καταλάβατε. Και εδώ ερχόμαστε σε κάποιους άλλους τρόπους αντιμετώπισης της ενοχής, που είναι οι εκκλησιαστικοί τρόποι της αντιμετώπισης, και αυτούς τώρα έρχομαστε να δούμε. Η συγχώρεση λοιπόν για μας τους χριστιανούς είναι η αντιμετώπιση, η αληθινή αντιμετώπιση της ενοχής. Να πούμε φυσικά, ξεκινώντας, ότι στην Εκκλησία, στην Ορθόδοξη Εκκλησία, η έννοια της ενοχής υπάρχει χωρίς να καλλιεργείται. Τι θέλουμε να πούμε αυτό? Όπως προσπαθήσαμε να εξηγήσουμε μέχρι τώρα, η ενοχή είναι ένα ανθρώπινο συναίσθημα και μια ανθρώπινη πραγματικότητα, την οποία ο άνθρωπος δεν μπορεί να ξεφύγει έτσι απλά πατώντας σε ένα κουμπί, όπως σήμερα πολλοί ίσως μας λένε. Είναι μια πραγματικότητα που καλείσαι να την αντιμετωπίσεις. Άλλο όμως αντιμετωπίζω και άλλο καλλιεργώ. Προσέξτε αυτό. Άλλο αντιμετωπίζω και άλλο καλλιεργώ. Μου έκανε εντύπωση. Αναζητούσα στην παρακλητική κάποιους ύμνους που να έχουν την φράση «Είμαι ένοχος». Ένοχος είμαι εγώ. Δεν έβρισκα. Το μόνο που κατάφερα να βρω είναι στη Θεία Μετάληψη. Θυμάστε σε μια ευχή που κάποιος έχω γράψει, που λέει, ναι, είδα Κύριε ότι αναξίως μεταλαμβάνω το χάρη του σώματος και του τιμίου σώματος και ένοχος ημί, με αυτό εκεί. Δεν θυμάμαι, κάπου θα υπάρχει κι αλλού. Αλλά πόσες φορές βρίσκουμε ότι είμαι αμαρτωλός? Πόσες φορές το βρίσκουμε αυτό? Δεν βρίσκουμε τη λέξη είμαι ένοχος. Γιατί να συμβαίνει αυτό? Γιατί να συμβαίνει αυτό? Γιατί η Εκκλησία δεν θέλει να καλλιεργήσει την ενοχή. Υπάρχει η ενοχή του ανθρώπου και θέλει ο Θεός να απαλλάξει τον άνθρωπο από την ενοχή. Δεν θέλει να στηρίξει τη σωτηρία του ανθρώπου στην ενοχή του. Θέλει να τον απελευθερώσει από την ενοχή. Αυτό, ξέρετε, το λάθος έγινε στο δυτικό χριστιανισμό και ειδικά στους ρωμακαθολικούς. Εκεί το κομμάτι της ενοχής τονίστηκε υπερβολικά. Γιατί? Μην κατηγορούμε έτσι. Είναι και οι πολιτισμοί. Ο ρωμαϊκός πολιτισμός βασιζόταν στο δίκαιο. Ήταν το δίκαιο. Αυτό ήταν ένας πυλώνας του ρωμαϊκού πολιτισμού. Οπότε η αίσθηση της δικαιοσύνης κυριαρχούσε στη σκέψη των δυτικών και φιλοσόφων και θεολόγων. Έτσι λοιπόν, αναπτύχθηκαν ιδέες. Υπάρχει μια περιβόητη θεολογία ενός επισκόπου του Ρωμακαθολικού, του Ανσέλμου Κατερβουρίας, ο οποίος μιλάει περί της ικανοποίησεως της Θείας Δικαιοσύνης. Και τι στείνει με το μυαλουδάκι του άνθρωπου? Λέει, ο Θεός με την πτώση του ανθρώπου τον αρνήθηκε ο άνθρωπος. Ήταν μια προσβολή προς το Θεό αυτό. Και ήταν μια πολύ μεγάλη προσβολή που δεν μπορούσε ο άνθρωπος να την ξεπληρώσει με τίποτα. Και τι σκέφτεται λοιπόν ο Θεός? Θα στείλω το γιο μου να γίνει άνθρωπος, να πεθάνει ως άνθρωπος, ώστε με θεϊκό αίμα να ξεπληρωθεί η προσβολή που μου έχει γίνει. Οπότε η σωτηρία μας είναι μια σωτηρία, ο Χριστός μας εξαγνίσει μέσα από τη θυσία Του, επειδή προσβλήθηκε ο Θεός, εντάξει, και τώρα Του το πληρώσαμε, ξοφλήσαμε. Πάτσι είμαστε, δεν σου χρωστάμε κάτι.
Εντάξει. Γι' αυτό και βλέπετε από εκεί πέρα ότι αυτή η νοοτροπία αναπτύσσει μία λογική που υπάρχει πολύ έντονα στο δυτικό χριστιανισμό και δυστυχώς μερικές φορές ξεγελιόμαστε και μιμούμαστε κι εμείς, όπου θεωρούμε ότι μέσα από την ενοχή μπορεί ο άνθρωπος να έχει κέρδος εκκλησιαστικό. Πουθενά δεν το βρίσκουμε αυτό στη δική μας την παράδοση. Γιατί όπως σας είπα, κυριαρχεί αυτό το πράγμα ότι ο Θεός είναι απαθής. Δεν μπορεί να πάθει κάτι από μένα. Δεν μπορεί να προσβάλλω εγώ το Θεό. Δηλαδή, άμα βρίζω το Θεό, μειώνει το Θεό. Εγώ καταστρέφομαι. Γιατί φτιάχνω ένα χάσμα ανάμεσα σε μένα και σε εκείνον. Ο Θεός δεν παθαίνει τίποτα. Εντάξει. Άρα δεν είναι το θέμα της προσβολής του Θεού. Είναι της απομάκρυνσης της δικής μου από το Θεό. Και αυτό είναι το κέριο και αυτό είναι το κεντρικό. Και γι' αυτό η σωτηρία μας είναι μια σωτηρία σχέσης με το Θεό. Ο Χριστός γίνεται άνθρωπος όχι και πεθαίνει για μας, για να μας συναντήσει στον έσχατο πόνο μας και να μας απελευθερώσει από Αυτόν. Όχι για να ξεπληρώσει προς το Θεό το χρέος. Στην υμνολογία ο Άγιος Ρωμανός ο Μελωδός το μάλλον πει ότι πληρώνει το χρέος προς τον Άδη. Μας απελευθερώνει, είμαστε εχμάλωτοι, πώς ήταν οι εχμάλωτοι και πληρώνανε λίτρα για να απελευθερωθούν, ότι έτσι πληρώνει λίτρα όχι όμως στο Θεό. Στον Άδη πληρώνει τα λίτρα. Και ποια είναι τα λίτρα, ο εαυτός του. Εντάξει. Αυτό βλέπετε είναι μια στάση που σε βγάζει εντελώς από την ενοχή. Όπως επίσης να σας πω ένα άλλο χαρακτηριστικό που δείχνει ακριβώς αυτή τη διαφορά στην νοοτροπία. Να δει κανείς εσταυρωμένους, συνήθως συναγάλματα, αλλά και ζωγραφικοί πίνακες δυτικούς. Ο Χριστός είναι πάνω στο σταυρό με πολύ πόνο. Με πολύ πόνο. Το σώμα του είναι μέσα στο αίμα. Είναι πρασινοπό, είναι νεκρός. Και τι θέλει να σου πει αυτός ο πίνακας, τι θέλει να σου πει αυτό το άγαλμα. Για σένα πέθανε. Πέθανε για σένα. Είσαι υποχρεωμένος απέναντί του. Όποτε αμαρτάνεις πρέπει να αισθάνεσαι ένοχος γι' αυτό, γιατί για σένα πέθανε. Πώς γίνεται εσύ να κάνεις αυτά που κάνεις. Αυτό είναι όταν η ενοχή γίνεται εργαλείο για να σε κερδίσουν. Και βλέπεις την εικόνα του εσταυρωμένου στην παράδοση δική μας και είναι και κοιμημένος. Και όχι μόνο και κοιμημένος, αλλά με πολλά στοιχεία που φανερώνει ζωή. Δεν στέκεται το σώμα έτσι ορθό όταν είναι πάνω στο σταυρό. Έχει τα στοιχεία του πάθους, αλλά δεν είναι για να σου επιβληθούν και να σε πανικοβάλουν. Είναι για να σε ελευθερώσουν τα στοιχεία αυτά. Είναι μια αγκαλιά ανοιχτή για να χαθείς μέσα της. Σε φέρνει κοντά, δεν σε απομακρύνει. Καταλάβατε. Αυτό είναι λοιπόν η απελευθέρωση από την ενοχή που την συναντάμε και τη βρίσκουμε μέσα στην Εκκλησία μας. Τώρα η ώρα πέρασε, αλλά δύο κουβέντες ακόμα έως επίλογο στο παρόν, παρότι το θέμα της συγχώρεσης είναι γι' αυτό από μόνο του ένα τεράστιο θέμα. Νομίζω λοιπόν ότι εμείς μέσα στην παράδοσή μας και μέσα στην Εκκλησία αυτό που ξέρουμε είναι ότι ναι, η ενοχή υπάρχει, είναι μια πραγματικότητα και ο άνθρωπος έχει να την αντιμετωπίσει. Ούτε κλείνει τα μάτια προς αυτήν, γιατί χρήσιμη του είναι, ούτε όμως την καλή ευχή. Ούτε την καλή ευχή. Είναι αποτέλεσμα της πτώσης, είναι αποτέλεσμα της κατάστασης που βιώνουμε, της δύσκολης κατάστασης που βιώνουν οι άνθρωποι σε αυτόν τον κόσμο. Δεν είναι κάτι που ο Θεός το θέλησε. Είναι κάτι που πέσαμε σε αυτό. Αλλά εμείς μέσα από τον αγώνα μας κοιτάμε να σηκωθούμε από αυτό, όπως να σηκωθούμε και από όλα τα υπόλοιπα. Έτσι λοιπόν, η συναίσθηση της αμαρτωλότητάς μας, αυτό που σας είπα πριν παντού, βλέπουμε ότι είμαστε αμαρτωλοί. Όχι, αυτό δεν μας το λέει η Εκκλησία για να μας κάνει να αισθανόμαστε άσχημα. Θα μου πεις καλά, αισθάνομαι όταν είμαι αμαρτωλός. Όχι, δεν αισθάνομαι καλά, αλλά όμως είναι μια κατανόηση της πραγματικότητας. Έτσι είναι αυτός ο κόσμος. Έχει αμαρτία αυτός ο κόσμος. Και δεν έχει αμαρτία ο άλλος μόνο. Έχω αμαρτία και εγώ. Δεν είναι κακοί οι άλλοι. Έχω κακία και εγώ. Υπάρχουν στιγμές που μέσα στην ψυχή μου γεννιέται κακία. Και αυτός είναι ο εχθρός μου. Και κάτι πρέπει να κάνω με αυτό. Και όταν λοιπόν έχω ενοχές γιατί έχω κακία, καταλαβαίνω τότε μέσα από αυτά τα βασανιστικά αισθήματα ότι δεν θέλω να είμαι έτσι και έχω μια ευκαιρία να κάνω ένα αγώνα να φύγω από αυτή την κατάσταση. Αυτό λοιπόν με βοηθάει να αναλάβω την ευθύνη μου απέναντι στις πράξεις μου, στα έργα μου, στα λόγια μου.
Αυτό είναι θεραπευτικό γιατί μπορεί να καλλιεργήσει μέσα στην ψυχή μου την ταπείνωση. Και όταν ο άνθρωπος έχει ταπείνωση, δεν έχει τόσο μεγάλη δυσκολία στο να μην συντριβεί από το λάθος που έκανε. Είναι δεδομένο ότι κάνουμε όλοι λάθη. Σας είπα στην αρχή για τη μανούλα που δυσκολεύεται με το παιδάκι του, ξέρω εγώ κτλ. Ξέρετε τι πρέπει να πούμε σε αυτή τη μάνα? Δεν είσαι κακιά μάνα. Είσαι απλά μια μάνα. Η οποία είναι δεδομένο ότι θα κάνει καλό στο παιδί της και θα κάνει και κακό στο παιδί της. Χωρίς να το θες. Θα μάθει και κάτι στραβό από σένα. Έτσι είναι αυτό σε αυτόν τον κόσμο. Γιατί κανένας μας δεν είναι τέλειος. Κανένας μας δεν είναι άψογος. Κανένας δεν είναι ακέραιος. Αγωνιζόμαστε όμως όσο μπορούμε και ό,τι μπορούμε. Αλλά όταν είσαι ταπεινός άνθρωπος, μπορεί να δεχτείς ότι δεν είσαι τέλειος. Η ψευδαίσθηση ότι είμαστε υπεράνθρωποι, ότι είμαστε ακέραιοι και βλέπετε ότι αυτό και μέσα σε θρησκευτικά περιβάλλοντα μπορεί να δημιουργηθεί, αλλά και εκτός θρησκευτικών περιβαλλόντων. Η έννοια του υπερανθρώπου στον 20ο αιώνα, εντάξει, προήλθε από φιλοσοφικό στοχασμό και όχι από θρησκευτικό. Έτσι λοιπόν πορευόμαστε, έτσι κινούμαστε για να αντιμετωπίσουμε την ανοχή, για να παλέψουμε με την ανοχή και να απελευθερωθούμε μέσα στην Εκκλησία από αυτήν. Νομίζω ότι ο καλύτερος τρόπος για να κλείσουμε αυτά τα ταπεινά λόγια είναι να πούμε το ότι τελικά βλέπετε ότι η μυστηριακή ζωή της Εκκλησίας, είτε αυτό είναι το μυστήριο της μετανοίας, της εξομολογήσεως, είτε είναι η ίδια η Θεία Ευχαριστία, η μετάληψη του σώματος και αίματος του Χριστού, έρχονται ακριβώς να δώσουν μια απάντηση στο θέμα της ενοχής. Έρχονται ακριβώς να μας δικαιώσουν ο Θεός πώς? Με το να γίνουμε ένα μαζί του. Αυτός λοιπόν είναι ο δρόμος που η Εκκλησία μας ανοίγει στο κομμάτι της ενοχής και έχουμε την αίσθηση ότι τώρα με την είσοδό μας και στη Μεγάλη Τεσσαρακοστή έχουμε ακριβώς την ευκαιρία να παλέψουμε με την αμαρτία μας, να παλέψουμε με τις ενοχές μας, να παλέψουμε μέσα από την αγώνα των παθών και των αρετών και τελικά να βγούμε πιο δυνατοί σε αυτόν τον δύσκολο δρόμο, τον ενοχικό δρόμο που πορευόμαστε ο καθένας ξεχωριστά και όλοι μαζί. Λοιπόν, καλή Σαρακοστή να ευχηθούμε, καλή πορεία. Όσο μας είπε και πιστεύω ότι μας έχει προβληματίσει και μας έχει δώσει δουλειά για το σπίτι. Την επόμενη Τρίτη